Online Hellenic Lessons. Πόσων χρόνων είσαι? Πόσων χρόνων είσαι? Πόσων χρόνων είστε? Πόσων ετών είσαι? Πόσων ετών είστε? Τι ηλικία έχεις? Τι ηλικία έχετε? Πόσων χρόνων είσαι? Πόσων χρόνων είστε? Πόσων ετών είσαι? Πόσων ετών είστε? Τι ηλικία έχεις? Τι ηλικία έχετε? Είμαι 2 χρόνων. Είμαι 9 χρόνων. Είμαι 13 χρόνων. Είμαι 2 ετών. Είμαι 9 ετών. Είμαι 13 ετών. Είμαι 2 χρόνων. Είμαι 9 χρόνων. Είμαι 13 χρόνων. Είμαι 1 χρόνου. Είσαι 2 χρόνων. Είναι 3 χρόνων. Είμαι 4 χρόνων. Είσαι 13 χρόνων. Είμαι 36 χρόνων. Είναι 61 χρόνων. Είναι 74 χρόνων. Χρόνου ή έτους, χρόνων ή ετών. 1, 2, 3, 1 χρόνου, 2 χρόνων, 3 χρόνων, 4, 5, 6, 4 χρόνων, 5 χρόνων, 6 χρόνων, 7, 8, 9, 7 χρόνων, 8 χρόνων, 9 χρόνων, 10, 11, 12, 10 χρόνων, 11 χρόνων, 12 χρόνων, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 13 χρόνων, 14 χρόνων, 21, 22, 23, 24, 25, 21 χρόνων, 23 χρόνων, 24 χρόνων, 31, 34, 31 χρόνων, 34 χρόνων. Ο χρόνος, η χρόνη των χρόνων. Το έτος, τα έτη των ετών. Η χρονιά, οι χρονιές. Τα χρόνια. Ο φετινός χρόνος είναι δύσκολος. Η φετινή
χρονιά είναι δύσκολη. Το φετινό έτος είναι δύσκολο. Ο χρόνος περνάει. Δεν έχω καθόλου ελεύθερο χρόνο.